Με τους 300 δεν τζατιστήκαμε, γιατί ήταν όλοι παλικάρια και φέτες. Ποιος υπετίσε ποιον, γιατί παρεξηγήθηκαν κτλ. Και κατάλαβε ο Τραμπ. Sorry, don't do that. I don't do that. Προφανώς και θα έχω ένα κάστρο μεσαιωνικό. Ναι, ναι. Εσύ από αυτό που σου είπα, δηλαδή, κατάλαβες ότι είναι κάτι εύκολο να γίνει. Όχι καθόλου. Υπάρχει. Δεν θα... Θέλω να πω, υπάρχουν διλήμματα. Είναι ο Αντετοκούμπο Έλληνας. Που πήγε την είδηση που τον πυροβόλησαν σε μια βάρκα. Ήταν η δολοφονία του μία από τις αφορμές να ξεκινήσει η μάχη. Δεν είμαι φιλέλληνας, δεν είμαι καν φιλάνθρωπος. Ouch. Να αναδείξει και θα μας αναδείξει ο κύριος Νόλαν σύντομα. Φίλες και φίλοι, σύντροφοι και συντρόφισσες, συναγωνιστές και συναγωνίστριες σε αυτό το μαγικό ταξίδι της ζωής. Είμαι η τοπική influencer, ή αλλιώς Γιούλα Σαρδέλη. Όσοι από εσάς δεν με ξέρετε, δεν χάνετε και κάτι, αλλά σίγουρα χάνετε αν δεν μας παρακολουθήσετε ώστε να μάθετε λίγο καλύτερα τους καλεσμένους που φέρνω κάθε φορά για σας εδώ στο ταπεινό μου σαλόνι. Σήμερα ένας άνθρωπος από την Πύλο, τη μεγάλη μου αγάπη, γιατί εντάξει, μπορεί η βάση του σε άλλα νέα και της τοπικής influencer να είναι η Καλαμάτα, αλλά η Πύλος είναι η μεγάλη λατρεία, το μεγάλο πάθος, η μεγάλη αδυναμία. Από την Πύλο, λοιπόν, ο Δημήτρης Καραμπάτσος. Δημήτρη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Εγώ τον γνωρίζω αρκετά χρόνια. Πάμε να θυμηθούμε λίγο, να πάμε λίγο πίσω στη γνωριμία μας. Γνωριζόμαστε από τα φοιτητικά σου χρόνια. Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου και ήμασταν και η πρώτη φουρνιά που μπήκε. Άνοιξε το 2003. Ήταν πολύ περίεργο γιατί μπήκαμε. Αυτό δεν το θυμόμουν. Όταν σκέφτεσαι Πανεπιστήμιο Ελληνικό, σκέφτεσαι αφίσες, σκέφτεσαι σπρέι, σκέφτεσαι σπασμένα τα πάντα. Εμείς μπήκαμε σε ένα κολέγιο ευρωπαϊκού και παγκόσμιου επίπεδου. Το είχαν μόλις φτιάξει το παλιό στρατόπεδο που λέμε κάτω από το γήπεδο. Οι αίθουσες ήταν πεντακάθαρες, γυάλιζαν όλα κτλ. Τα πέτρινα αυτά τα κτίρια τα ωραία και ήμασταν και 70 άτομα. Ναι. Αυτό ήταν. Μια οικογενειακή κατάσταση. Ναι, δεν υπήρχαν άλλοι φοιτητές. Μπήκαμε πρώτοι εμείς. Τμήμα Ιστορίας. Ιστορίας, Αρχαιολογίας και Διαχείρισης Πολιτισμικών Αγαθών. Εξαιρετικά. Το οποίο πάντα ακούμε ότι αυτό το τρίτο κομμάτι, η διαχείριση πολιτισμικών αγαθών, είναι και κάπως αρκετά το πιο πρωτότυπο σε σχέση με τις άλλες σχολές της Ελλάδας. Είναι το ατού μας, ας πούμε. Ναι, είχε πρωτοτυπία αυτά τα τμήματα πάρα πολλές. Δηλαδή, είχε και τη διαχείριση πολιτισμικών αγαθών, η οποία ήταν μια νέα έννοια, για την οποία θα συζητήσουμε και μετά. Είχε υποβρύχια αρχαιολογία, το οποίο δεν υπήρχε. Γενικά ήταν ένα τμήμα με καινοτομίες. Άλλες προχώρησαν, άλλες όχι. Αλλά όταν μπαίνεις σε ένα τμήμα το οποίο είναι καινούριο, είναι λίγο περίεργο από ποια άποψη. Ένα πανεπιστήμιο κρίνεται αν είναι καλό, αν είναι παραγωγικό, από την έρευνα που παράγει. Και δεν μπορεί να παράγει έρευνα αν δεν έχει ήδη απόφοιτους, μεταπτυχιακούς για να πάνε σε διδακτορικό. Εργαστήρια. Που τα εργαστήρια υπήρχαν. Και ο κύριος Ζαχαριάς, ο πρόσφατα εκλειπών. Αυτό ήθελα να πω. Εσύ είχες την τιμή και τη χαρά να προλάβεις την περίοδο του Ζαχαριά, έτσι. Ήρθα σαν καθηγητής όταν ήμουν, αν δεν κάνω λάθος, στο τρίτο έτος. Ένας φανταστικός άνθρωπος. Πολύ μπροστά από την εποχή του. Δηλαδή, αυτό που έχουμε στο μυαλό μας σαν καθηγητή, καμία σχέση. Και μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν ερευνητής στο Δημόκριτο, ήταν ένας μεγάλος επιστήμονας, αλλά μας ενέπνευσε γιατί τον νιώθαμε. Ήταν ένας μοντέρνος άνθρωπος, μοντέρνες ιδέες, μοντέρνες πρακτικές. Και εκεί είχαμε την πρώτη μας επαφή, αν μου επιτρέπεις, με τη διαχείριση πολιτισμικών αγαθών σε ευρύτερο επίπεδο, από την άποψη πώς η επιστήμη μπορεί να είναι μοντέρνα, πώς μπορεί. Ελκυστική. Όλη αυτή η κλασική παιδεία που το ακούς, το λες και φαντάζεσαι βιβλιοθήκες ξύλινες και χωμένους άνθρωπους μέσα να διαβάζουν ασταμάτητα. Ναι. Βλέπεις αυτό πώς μπορεί να είναι σημερινό, τωρινό, φρέσκο, ενδιαφέρον. Το ενδιαφέρον είναι το μεγαλύτερο κομμάτι, γιατί έκανες ιστορία στο σχολείο, έτσι. Ναι. Θυμάσαι πόσο βαριόσουνα. Θυμάμαι ότι με δυσκόλευε πάρα πολύ η αποστήθηση. Ακριβώς. Οι άνθρωποι που έχουν πρόβλημα με την αποστήθηση, και εγώ είμαι ένας από αυτούς, ήταν η μεγαλύτερη δυσκολία και το χειρότερο είναι ότι αν με ρωτήσεις τώρα πότε έγινε η μάχη των Πλατεών ή πότε κάτι για την άλωση, δεν ξέρω να σου απαντήσω τίποτα. Ωραία. Γιατί ένιωθω ότι δεν αποτυπώνεται κάτι. Ότι πρέπει να μάθεις κάτι, μετά το διώχναμε αυτό για να μπει το επόμενο κεφάλαιο. Και αυτό συνεχίστηκε και στο πανεπιστήμιο σε πολλά πράγματα. Στο πανεπιστήμιο ευτυχώς οι καθηγητές έρχονται για να σου διδάξουν ιστορία. Το οποίο
Έχει και τη στεγνή γνώση που λέμε, αυτό που λες, ημερομηνίες, Πρέπει ονόματα να κτλ. μάθεις, εντάξει, ναι, λογικό. Αλλά έχει και τη φιλοσοφία της ιστορίας, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο, κάτι πάρα πολύ όμορφο και είναι αυτό που αγαπήσαμε όσοι ασχοληθήκαμε. Τι εννοώ. Αν σου ζητήσω να μου πεις αυτό που λες για τη μάχη των Πλατεών, δεν θα θυμάσαι. Και να είμαι ειλικρινής, και εγώ πρέπει να κοιτάξω για να θυμηθώ ακριβώς, γιατί δεν είμαι και καλός με τις ημερομηνίες. Αλλά αν σε ρωτήσω να μου πεις για έναν τσακωμό που έγινε στην τρίτη λυκείου με τίποτα συμμαθητές σου κτλ., μπορεί να θυμάσαι και λεπτομέρειες. Ναι. Ποιος είπε τι σε ποιον, γιατί παρεξηγήθηκαν κτλ. Σε ένα πολύ ευρύτερο και πολύ σοβαρότερο προφανώς πλαίσιο, αυτό είναι και η ιστορία. Είναι η ιστορία ανθρώπων. Είναι η ιστορία εθνών, το οποίο είναι σύνολα ανθρώπων και πολιτισμών, αλλά επί της ουσίας αυτό είναι. Είναι η ιστορία ανθρώπων. Δεν μπορεί να διδαχτεί έτσι, γιατί όταν λειτουργείς με ένα σύστημα εξετάσεων και πρέπει να συμπληρώσεις πόντους. Το οποίο βλέπουμε τα αποτελέσματα. Τέλος πάντων, πολύ. Τα είδαμε πρόσφατα στην ειδησιογραφία. Πολύ άσχημη. Η πίεση είναι πολύ μεγάλη. Όσα χρόνια και αν περάσουν, μόνο χειροτερεύει αυτό. Ναι, όταν πλησιάζει αυτή η εποχή. Νομίζω μας ξύπνησε συλλογικό τραύμα αυτά τα γεγονότα. Ναι, συλλογικό τραύμα. Δυστυχώς. Όταν λοιπόν υπάρχει ένα σύστημα το οποίο πρέπει να αξιολογήσει με πολύ πολύ συγκεκριμένο τρόπο, πρέπει να καταλήξει σε ονόματα, σε ημερομηνίες, το οποίο δεν είναι αποδοτικό. Ευτυχώς η διδαχή που πήραμε για την ιστορία και τα πολιτισμικά αγαθά και τη διαχείρισή τους ήταν διαφορετική και αυτό με οδήγησε μετά από αρκετά χρόνια, γιατί εγώ αποφοίτησα από το Πανεπιστήμιο. Το Παπέλ, ναι. Ναι. Μετά έκανα ένα μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων, γιατί είχε η οικογένειά μου διάφορες επιχειρήσεις, ήθελα να ασχοληθώ με αυτές. Μπορούσες από τα φιλολογικά να πας σε τέτοια κατεύθυνση? Θα σου πω, είτε σπουδάζεις μαθηματικά και φυσική, είτε σπουδάζεις ιστορία ή φιλολογία, στη βάση τους όλες οι επιστήμες είναι θετικές. Πρέπει να έχεις κάποιες αρχές, πρέπει να έχεις κάποια πεπατημένη να ακολουθήσεις. Δεν είναι και φιλοσοφία να σπουδάσεις, που είναι το πιο θεωρητικό που μπορώ να φανταστώ αυτή τη στιγμή. Πρέπει να βάλεις κάτω κάποια επιστημονική μέθοδο. Η επιστημονική μέθοδος δεν αλλάζει. Είτε μελετάς φιλοσοφία, είτε μελετάς διοίκηση επιχειρήσεων. Και εγώ τότε το φοβόμουν, αλλά τελικά δεν είχα ιδιαίτερο πρόβλημα. Δηλαδή, θυμήθηκα και λίγο τα μαθηματικά παραπάνω, δεν ήταν κάτι τρομερά απαιτητικό. Πού το έκανες αυτό το μεταπτυχιακό? Στην Αγγλία, στο Λίβερπουλ. Α, έζησες και εκεί δηλαδή κάποια χρόνια. Ναι. Α, ωραία. Λοιπόν, αυτό που φαίνεται και τώρα είναι ότι πόσοι άνθρωποι έχουν αρχίσει να μεταπηδούν από το ένα αντικείμενο στο άλλο, πόσο πολύ χρειάζεται κάποιος άνθρωπος, ένας μηχανικός, να γνωρίζει από αρχαία ελληνική γραμματεία ή τέχνη και να μπορεί να το εφαρμόσει στη δουλειά του από την άποψη της αισθητικής. Ναι. Είδαμε πρόσφατα τη συνάντηση του Xi Jinping με τον Τραμπ που αναφέρθηκε ο Θουκυδίδης και πολύ συγκεκριμένα κομμάτια του Θουκυδίδη. Θέλω να πω ότι πλέον έχουν σπάσει τα στεγανά. Ποιον συνάντησε ο Τραμπ? Το Xi Jinping της Κίνας, τον πρόεδρο, τον Ισόβιο. Και του είπε για την παγίδα του Θουκυδίδη. Και κατάλαβε ο Τραμπ? Sorry, don't do that. I don't do that. Πιστεύω ότι έχει ανθρώπους δίπλα του να του εξηγήσουν τι εννοούσε, αν ενδιαφερθεί να ρωτήσει. Ναι. Πιστεύω θα ενδιαφερθεί να ρωτήσει. Αλλά είναι και λάτρης του ελληνικού στοιχείου και της ιστορίας. Έτσι δηλώνει τουλάχιστον. Δεν ξέρω. Να ρωτήσω κάτι. Πες μου λίγο για τα παιδικά σου χρόνια, από πού είναι ακριβώς η καταγωγή σου και ποιος σου εμφύσισε την αγάπη για την ιστορία. Δηλαδή, καταρχάς, εμείς μόνο και μόνο ότι καταγόμαστε από την Πηλία. Αυτό ήθελα να σου πω ακριβώς. Εγώ δεν θυμάμαι πιο σημαντική στιγμή στα παιδικά μου χρόνια από την πρώτη φορά που πήγα στο ανάκτορο του Νέστορα. Ναι. Ήταν, νομίζω, life-changing αυτό. Ο πατέρας δεν μπορείς να το καταλάβεις. Ο πατέρας μου και ο δικός, πιστεύω, παίζανε στο κάστρο της Πύλου, περνάγανε τις ώρες που κάνανε εκδρομές. Ξέρεις, παίζει ένα ρόλο αυτό. Όταν μεγαλώνεις στην Πύλο, γιατί εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Πύλο, οι γονείς μου από γειτονικά χωριά και μεγάλωσα στην Πύλο. Πες μας τα χωριά να ακουστούν. Είναι το Κυνηγού και η Καλυθέα. Είμαστε πολύ κοντά, γιατί είμαστε ασφικτικά κοντά. Τι γίνεται, μεγαλώνεις εκεί και σου φαίνεται λίγο αυτονόητο. Ότι προφανώς και εδώ έγινε η τελευταία μάχη της Ελληνικής Επανάστασης. Ναι. Προφανώς και θα έχω ένα κάστρο μεσαιωνικό. Ναι. Τι, δεν θα έχω εγώ ανάκτορο και μουσείο. Ναι, έχουμε δίπλα και της χώρας και της Πύλου. Όλα αυτά όταν μεγαλώνεις. Δεδομένα. Ναι. Εμείς θα πάμε στο κάστρο. Μα εκεί μεγάλωσες. Ναι. Πέρα από τη φυσική ομορφιά, έτσι. Ναι. Και συζητάω πόσο κακομαθημένος ήμουν σαν φοιτητής που λέγαμε πριν στις διακοπές μου ότι πήγαινα σε άλλα μέρη και έλεγα
Εντάξει, παιδιά. Ναι, αυτό το έχω κι εγώ. Δεν τρέχει κάτι. Είμαστε πάρα πολύ κακομαθημένοι, γιατί έχουμε μάθει. Ξυπνάς και είσαι 2 μέτρα από τη θάλασσα. Κατεβαίνεις στις στροφές της Πύλου. Το πιο σημαντικό μου παράδειγμα αυτό όταν κατεβαίνεις από τις στροφές της Πύλου. Μόλις ξεζαλιστείς λίγο από τις στροφές, οι οποίες τους μισούς ανθρώπους τους κατεβάζουν οι μηθανείς, και ανοίγεις τα μάτια σου και βλέπεις τα νησάκια, το χελωνάκι, αυτό το βαθύ μπλε, το κάστρο ψηλά. Έπαθε πλάκα, όντως. Δηλαδή, εγώ όταν κατεβαίνουμε εκεί, όταν ερχόμαστε από Μεθόνη και βλέπω αυτό. Πλησιάζοντας, δεν βλέπεις την Πύλο. Αν το σκεφτείς, πλησιάζοντας, την Πύλο δεν τη βλέπεις. Και για να τη δεις, πρέπει να πάρεις την τελευταία στροφή και ανοίγεται ξαφνικά μπροστά σου. Εγώ νομίζω ότι είναι έρωτα σε αυτό το πράγμα και δεν ξέρω. Τον έρωτα λοιπόν, όταν τον γνωρίσεις από 0 ετών, δεν μπορείς να καταλάβεις πόσο τυχερός είσαι και τι είναι αυτό που σε περιβάλλει. Μεγαλώνοντας λοιπόν, όταν αντιλήφθηκα τι σημαίνει να ζεις σε ένα μέρος το οποίο έχει 3.500 χρόνια συνεχόμενης ιστορίας, ότι 3.500 χρόνια οι άνθρωποι επιλέγουν να μένουν εδώ και για κάποιο λόγο συνεχίζουν να γίνονται μεγάλα πράγματα, μεγάλα γεγονότα, ξεκινάς να ασχολείσαι με την ιστορία. Η ιστορία σαν επιστήμη, αυτό που είπαμε και πριν, πέρα από παρεξηγημένη, είναι και πολύ πλατιά. Αν σκεφτείς ότι όλες οι άλλες επιστήμες, όταν ξεκινήσεις να μάθεις φυσική, ας πούμε, ξεκινάς από την ιστορία της φυσικής. Πώς φτάσαμε στα σημερινά. Όλες οι επιστήμες έχουν τη δικιά τους ιστορία. Και η ιστορία έχει όλων των άλλων συν τη δικιά της. Είναι η μελέτη του παρελθόντος. Όταν ξεκινάς να μελετάς λοιπόν την ιστορία, ξεκινώντας από το ερέθισμα για μας, ας πούμε, της καταγωγής μας, θέλει λίγο υπομονή και θέλει και λίγο γενναιότητα. Από ποια άποψη? Μεγαλώνοντας έχουμε κάποιες set ιδέες. Έχουμε την ιδεολογία μας, έχουμε αυτά που πιστεύουμε και είναι εκεί. Πολλές φορές όταν διαβάσεις ιστορία θα δεις πράγματα που δεν θα σ' αρέσουν. Θα διαβάσεις πράγματα τα οποία... Για τη χώρα σου. Για τη χώρα σου, για την παράδοσή σου, για την ιστορία σου, για αυτά που πιστεύεις ότι ήξερες και δεν είναι ακριβώς έτσι. Και θέλει λίγο γενναιότητα για να μην αμυνθείς. Στην Ελλάδα, αν έχω παρατηρήσει κάτι όσα χρόνια ασχολούμαι, είναι ότι προτιμάμε να διαβάζουμε ιστορία για να επιβεβαιώνουμε αυτό που ήδη ξέρουμε. Ή αυτό που πιστεύουμε, έτσι. Αυτό που πιστεύουμε. Αυτό το συγκινητικό. Στα αγγλικά λέγεται confirmation bias. Στα ελληνικά μεταφράζεται σαν προκατάληψη της επιβεβαίωσης. Δηλαδή, τι πες ένα οποιοδήποτε θέμα θες για την Χούντα των Συνταγματάρχων, θες για τον εμφύλιο, για το κρυφό σχολείο. Για τις συναδέλφους ή των Ελλήνων σε κάθε νομοψυχία. Ό,τι επιλέξεις, ό,τι και αν πιστεύεις, ας πούμε ότι πιστεύεις ότι το σχολείο υπήρξε, το κρυφό σχολείο, ή δεν υπήρξε. Όποιους από τους δύο δρόμους και να πάρεις, θα βρεις κάτι που να στο επιβεβαιώνει. Και θα πεις, ορίστε, το λέει εδώ. Πάρε όποιο θες, το Μεταξά. Ένα άτομο το οποίο τα τελευταία χρόνια δηλαδή έχει διχάσει πάρα πολύ. Οι μισοί σου λένε Έλληνας ήρωας. Οι άλλοι μισοί δικτάτορας. Οι μισοί σου λένε τρομερή προσωπικότητα. Οι άλλοι μισοί σου λένε ναι, αλλά ήταν πάρα πολύ περίεργη η σχέση του και το πόσο αφοσιωμένος ήταν και υποτακτικός στο βασιλιά. Και για το Βενιζέλο υπήρχε πάντα. Για το Βενιζέλο. Ο Βενιζέλος δεν είναι τόσο διχαστικός ακόμα. Θα φτάσουμε και εκεί. Δεν πιστεύω ότι δεν θα βρούμε και αυτό να το διχάσουμε. Το θέμα ποιο είναι? Ότι δεν μπορεί να ισχύουν όλα. Μπορεί να ισχύουν και τα δύο, αυτό θέλω να σου πω. Ποιο είναι το θέμα? Ότι αν το πιάσεις και το διαβάσεις, έχεις γνωρίσει ανθρώπους στη ζωή σου. Υπάρχει κάποιος ο οποίος είναι δυσδιάστατος, ότι είναι μόνο αυτό, είναι ήρωας και τέλος? Όχι. Μπορεί σε μία φάση της ζωής του να ήταν έτσι. Μπορεί, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι είναι περίπλοκοι. Η ιστορία είναι περίπλοκη. Δεν υπάρχουν εύκολες απαντήσεις στην ιστορία. Σε τίποτα. Και όποιο γεγονός και να μελετήσεις, αν το πιάσεις από όλα τα μέρη του, εμείς μελετάμε την ελληνική ιστορία. Μελέτα την ιστορία την ίδια, το ίδιο γεγονός, από την απέναντι μεριά. Από τη μεριά ενός παρατηρητή. Έχει εντελώς άλλο νόημα. Βέβαια. Οπότε αυτό που κάνουμε, που ψάχνουμε για εύκολες απαντήσεις και για εύκολη επιβεβαίωση των πεποιθήσεών μας, είναι το μεγάλο λάθος που κάνουμε. Αυτό γιατί θέλουμε περισσότερο να επιβεβαιώσουμε αυτό που ξέρουμε, το οποίο... Και να καλύψουμε κάποια κενά μέσα μας, να νιώσουμε καλά με τους εαυτούς μας. Αυτό είναι άλλο. Αυτό άπτεται του πολιτισμού, πιστεύω, που στην Ελλάδα το ότι έχουμε όλο αυτό το πλούτο πίσω μας έχει κάνει λίγο
τεμπέληδες, να το πω. Επαναπαυμένους ίσως. Το ίδιο εννοούμε, πιστεύω. Ναι. Πρώτα απ' όλα, ας ξεκαθαρίσουμε τι είναι ο πολιτισμός. Ναι. Γιατί οι δύσκολες έννοιες δεν μπορούν να έχουν εύκολες απαντήσεις. Θέλω να πω, υπάρχουν διλήμματα. Είναι ο Αντετοκούμπο Έλληνας? Ναι. Εσύ θα πεις ναι, κάποιος θα πει όχι. Ναι. Ωραία. Και θα σας ρωτήσω και τους δύο, ρε παιδιά, τι είναι Έλληνας? Ναι. Τι σημαίνει Έλληνας? Είναι το αίμα? Υπάρχουν βιβλία, νέες έρευνες που αποδεικνύουν ότι το DNA των Μανιατών, ειδικά εδώ έχουμε και το φίλο μας, είναι σε συγκλονιστικό βαθμό κοινό με των μοντέρνων Ελλήνων. Ναι. Υπάρχουν αποδείξεις DNA. Μα οι αρχαίοι Έλληνες σου λέγανε αν μετέχει στην παιδεία. Ναι. Το ομόψυχο. Ας συμφωνήσουμε τι είναι και ας πάμε μετά σε περαιτέρω συζητήσεις. Ναι. Αυτά τα θέματα είναι δύσκολα. Πάμε λοιπόν στον πολιτισμό. Όλες οι λέξεις που τελειώνουν σε ισμός είναι τάση. υποδηλώνουν μία διαδικασία. Ναι. Κάτι σε κίνηση, τέλος πάντων. Κάτι κάνεις για να καταφέρεις κάτι. Είτε είναι κάτι πάρα πολύ περίπλοκο, φιλελευθερισμός, κομμουνισμός. Καταναλωτισμός. Ναι, είτε είναι κάτι κοινό. Καθαρισμός. Ναι. Θες να καθαρίσεις τα μάξι σου. Ναι. Είτε θες να επιτύχεις φιλελευθερισμό. Και στις δύο περιπτώσεις κινείς μια διαδικασία για να φτάσεις σε κάποιο αποτέλεσμα. Οπότε, κατά βάση, να συμφωνήσουμε σε αυτό ότι ο πολιτισμός είναι κάτι που κάνουμε. Ναι. Δεν είναι κάτι που υπάρχει, κάτι νεφέριο το οποίο θα έρθει και θα μπει μέσα μας και θα μας λούσει. Είναι κάτι που κάνουμε ενεργά. Και ωραία, τι είναι αυτό που κάνουμε και πού θέλουμε να φτάσουμε? Το πού θέλουμε να φτάσουμε είναι κάτι το οποίο άπτεται της παράδοσης, δηλαδή είναι κάτι που μαθαίνουμε. Σου έρχεται όταν μεγαλώνεις ένα σετ αξιών, σου λέει ότι εμείς, ποιοι είμαστε εμείς, το συμφωνούμε σιγά σιγά, κατοικούμε σε αυτόν τον τόπο. Έχουμε αυτές τις αξίες, μιλάμε αυτή τη γλώσσα, δεν είναι τεροπροσδιοριζόμενο, δεν είναι ότι εμείς είμαστε οι απέναντι των άλλων. Ξεχωρίζουμε τι είμαστε εμείς. Για να ξεχωρίσουμε τι είμαστε εμείς, κοιτάμε αυτά που μας ενώνουν πρώτα. Ναι. Ποια είναι, σημαντικό. Ποιες είναι οι κοινές μας ιστορίες, ποια είναι τα πράγματα που αγαπάμε, ποια είναι τα πράγματα που εκτιμούμε. Υπάρχει μια κοινωνική δομή και κάποιες κοινωνικές αξίες. Δηλαδή, σε άλλους πολιτισμούς μετράει πάρα πολύ το να είσαι καλός κυνηγός και να φέρνεις θύραμα πίσω στο χωριό. Σε άλλες κοινωνίες μετράει το να είσαι πάρα πολύ μορφωμένος και να προάγεις την επιστήμη. Είναι το ένα καλύτερο από το άλλο? Άλλη κουβέντα. Μεγάλη κουβέντα, αλλά στην ίδια βάση ότι υπάρχουν κάποιες κοινές αξίες που μας ενώνουν και μπορούμε πάνω σε αυτές να χτίσουμε. Γιατί? Είπαμε για την παράδοση. Ο πολιτισμός δεν είναι κάτι που απλά πήραμε και θα το δώσουμε σαν σκητάλι σαν και κουτί. τέλος. Ο πολιτισμός περιλαμβάνει και τη συντήρηση, περιλαμβάνει και τη δημιουργία, περιλαμβάνει και την απόρριψη. Την έμπνευση πάνω στο τώρα. Την έμπνευση, γιατί η ζωή αλλάζει, τα δεδομένα αλλάζουν. Το θέμα ποιο είναι? Ότι για να κάνεις οτιδήποτε από αυτά, είτε να συντηρήσεις, είτε να δημιουργήσεις, είτε να εμπνευστείς, είτε να απορρίψεις πράγματα του παρελθόντος, πρέπει να έχεις στο μυαλό σου ποιες είναι αυτές οι αξίες, τις οποίες, καλώς εγώ των πραγμάτων, θες να διατηρήσεις. Εμείς πήραμε τον ελληνικό πολιτισμό, λάβαμε το θαυμασμό εξωτερικά από όλο τον κόσμο, ο δυτικός πολιτισμός. Και ακόμα το λαμβάνουμε. Και ακόμα το λαμβάνουμε. Εννοείται αυτό. Και δεν έχουμε εντρυφήσει όσο θα έπρεπε, δεν έχουμε ψάξει όσο θα έπρεπε το τι είναι αυτός ο πολιτισμός, τι λέει, τα λέει καλά, δεν τα λέει καλά. Υπάρχουν πράγματα που τα λέγανε σωστά και τα έχουμε ξεχάσει. Υπάρχουν πράγματα που τα λένε σωστά και τα έχουμε παρεξηγήσει. Υπάρχουν πράγματα που κάνανε λάθος. Τι σημαίνει λάθος, δηλαδή? Μια φορά είχα πάρει μια συνέντευξη από έναν καθηγητή στο πανεπιστήμιο, δεν θυμάμαι το όνομά του, νομίζω Φάρο, κάπως έτσι. Ήταν στο δικό σας το πανεπιστήμιο και μίλαγε πολύ Άγγλος, αλλά μίλαγε άπτα στα ελληνικά, δίδασκε κτλ. Και μου είχε πει: οι ξένοι, λέει, νομίζουν ότι θα έρθουν εδώ και όλοι οι σύγχρονοι Έλληνες είναι μικρά Σοκρατάκια, Πλατωνάκια, νομίζουν ότι θα δουν αυτό το πράγμα. Νομίζουμε ότι είμαστε. Ναι. Κάποιοι νομίζουν, ενώ δεν είναι έτσι. Το πρώτο μεγάλο και το λέω και από τις δύο πλευρές. Το πρώτο μεγάλο σοκ το έπαθαν, υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία γι' αυτό, πριν την Επανάσταση, όταν ξεκίνησε ο κλασικισμός να ανεβαίνει και να μελετάνε τα ελληνικά κείμενα κτλ. Και ήρθαν εδώ και μας ερχόντουσαν και νομίζουν ότι θα περνάνε μέσα από μνημεία και μάρμαρα κτλ. Και αυτό που λες, εμείς παλεύαμε για την επιβίωση εκείνη την περίοδο.
Εσύ μέσα σε όλη αυτή την πρόκληση και την αγάπη και την έμπνευση που έχεις πάρει όλα αυτά τα χρόνια και από τον τρόπο που μεγάλωσες και από αυτά που σπούδασες, θέλω να με φέρεις λίγο στο τώρα, γιατί όσοι δεν σε γνώρισαν από το Πανεπιστήμιο, σε γνώρισαν μετά από την περιοχή της Πύλου, που ασχολιώσαν πάρα πολύ με το θεσμό των Ναβαρινίων. Είναι ένας θεσμός πάρα πολύ αγαπημένος εκεί στην περιοχή, γίνεται για χρόνια. Δεν είναι μόνο μια μεγάλη φιέστα, είναι ένα πολύ συγκινητικό event με πολλούς συμβολισμούς. Θέλω να μου πεις πόσα χρόνια ασχολήθηκες με αυτό και πώς το προσέγγισες και τι έκανες. Η πρώτη επαφή ήταν στο Πανεπιστήμιο ακόμα, με συμφοιτητές μου, που είχε έρθει η ιδέα της αναπαράστασης. Τα Ναβαρίνια γινόντουσαν πάντα. Πάντα. Δηλαδή, παρέλαση. Πώς γινόντουσαν παλιά, παρέλαση. Ερχόντουσαν πρώτα απ' όλα αντιπροσωπείες από την Αγγλία, τη Γαλλία και τη Ρωσία. Όχι από όλους πάντα, αλλά εκ περιτροπής ερχόντουσαν από όλα τα κράτη. Καταθέσεις Στεφάνων στα νησάκια, στη Γιάλοβα, Στο περίπου, ναι. Εκκλησιασμός, αυτά που γίνονται στις περισσότερες εθνικές γιορτές. Ναι. Γινόντουσαν δεήσεις, γινόντουσαν ομιλίες, παραδοσιακοί χοροί, κάποιες ομιλίες και τέλος. Κάποιες αναπαραστάσεις όμως με τα καραβάκια και αυτά πρέπει να γίνουν. Όχι. Όχι. Αυτό υπήρχε σαν σκέψη όταν ήμουν στο Πανεπιστήμιο, αλλά κακά τα ψέματα νομίζαμε ότι ξέρουμε τη ζωή. Δεν ξέρουμε πόσο μεγάλη διαδικασία είναι όλο αυτό. Και στην πρώτη δυσκολία στο με ποιον πρέπει να μιλήσουμε, τι πρέπει να κάνουμε, ψιλοχαθήκαμε, το αφήσαμε και το ξανά πιάσα το 2016 προς 2017, όταν επέστρεψα στην Πύλο μετά από σπουδές, δουλειά κτλ. Επέστρεψα στην Πύλο, το είχα στο μυαλό μου. Τότε ήταν δήμαρχος ο κύριος Καφαντάρης, πάρα πολύ συνεργατικός και πάρα πολύ ανοιχτός σε νέες ιδέες και σε νέους ανθρώπους που ήμουν 30 χρονών. Και συζητήσαμε για την περίπτωση μιας αναπαράστασης. Ευτυχώς είχε δει κάτι αντίστοιχο που γίνεται στις Πέτσες, που είναι πολύ γνωστό, η Αρμάτα. Ναι, γίνεται και σε άλλες πόλεις της Ελλάδας. Ναι. Πλέον γίνεται παρόμοιο, για δικά τους εκεί γεγονότα. Και επειδή είχε αυτή την εμπειρία, μου έδωσε την άδεια και τρομερή βοήθεια για να ξεκινήσουμε την πρώτη αναπαράσταση. Εγώ είχα πάει να δω την Αρμάτα. Τρομερή διοργάνωση, πάρα πολύ γνωστή, πολλοί κόσμος κτλ. Εγώ ήθελα όμως, λόγω ίσως και σπουδών, να το πάω λίγο στο πιο ιστορικό. Καλή γιορτή, αλλά να πούμε και κάτι στον κόσμο, γιατί ακόμα πολλοί κόσμος δεν ξέρει τις λεπτομέρειες αυτής της μάχης. Και εκεί συνάντησα το πρώτο πρόβλημα. Ναι. Δικό μου πρόβλημα. Δεν έβρισκα το λόγο για να γιορτάσουμε. Τι εννοώ. Ναι. Διαβάζεις μια μάχη και ό,τι διαβάζεις δεν βρίσκεις κανένα λόγο να πεις ότι οι Έλληνες εδώ κατάφεραν κάτι, έκαναν είχε κάτι Έλληνες ηρωικό. καταρχάς ή ήταν μόνο σύμμαχοι? Είχε. Είχε, αλλά ήταν λίγοι σχετικά, νομίζω, με τους συμμάχους. Δεν ήταν λίγοι στα καράβια. Οι περισσότεροι ήταν σκλάβοι στα τουρκοαιγυπτιακά καράβια και πνίγηκαν. Είχε πάρα πολλούς Έλληνες σαν θύματα, τα οποία δεν τα μάθαμε ποτέ. Υπάρχει το επώνυμο θύμα, ο Μικέλης, ο οποίος ήταν υπασπιστής του Κόδρικτον, αλλά εκεί πήγε την είδηση που τον πυροβόλησαν σε μια βάρκα. Ήταν η δολοφονία του, μία από τις αφορμές να ξεκινήσει η μάχη. Έτσι που ξεκινάει και το βίντεο της αναπαράστασης στο τσικλητήριο. Αυτό είναι, ναι, που πάει την είδηση. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο σοκ. Γι' αυτό λέμε ότι όταν μελετάμε την ιστορία, έχει πάρα πολύ νόημα το να πάμε σε βάθος, να ανοιχτούμε και να μην φοβόμαστε για το τι θα Εδώ δούμε. έχουμε το αφήγημα ότι ήταν η ναυμαχία που καθόρισε την πορεία της Επανάστασης, ενώ μετά η Επανάσταση συνεχίστηκε και άλλα χρόνια, κράτησε και άλλο. Πολλές ζυμώσεις έγιναν. Δηλαδή δεν τα καθάρισε, δεν καθάρισε το τοπίο. Λοιπόν, έτσι. Έχουμε τρεις μύθους για την Αναπαράσταση μεγάλους. Ένα, ότι ο Ιμπραήμ τα είχε καταφέρει, είχε καταστήλει την Επανάσταση και ήρθαν οι ξένοι και μας έσωσαν. Ναι. Και ότι η ναυμαχία ξεκίνησε από ένα τυχαίο γεγονός. Αυτό το μπαμ, του Μικέλη. Ναι, ας πούμε, γιατί υπήρχε και άλλη μια δολοφονία του Φίτσροϊ λίγο πριν. Και ότι η ναυμαχία τέλειωσε τον πόλεμο. Ναι. Λοιπόν, όλα αυτά είναι ναι μεν αλλά. Ναι, δεν έγινε ακριβώς, δεν ήταν ακριβώς. Δηλαδή, ναι μεν ο Ιμπραήμ όταν ήρθε το 24 ξεκίνησε και σάρωσε την Πελοπόννησο, αλλά μετά είχε πάρα πολλές ήττες και στους Μήλους στο Δονάφλιο και στη Μάνη που εξευτελίστηκε από γυναικόπαιδα που είχαν μείνει πίσω γιατί οι πολεμιστές είχαν πάει και τον περίμεναν σε άλλο σημείο, στο Πολυάραβο. Ναι, στη Βέργα τον περίμεναν γυναικόπαιδα με γιαταγάνια και πέτρες.
και είχε εγκλωβιστεί σε μια κατάσταση όπως των Αμερικάνων στο Βιετνάμ, μόνο που οι Αμερικάνοι κέρδιζαν μάχες, απλά δεν μπορούσαν να τελειώσουν τον πόλεμο. Έτσι και ο Ιμπραήμ, όπου ήταν, έλεγχε. Με το που έφευγε από εκεί, έρχονταν από πίσω ο Κολοκοτρώνης και όλοι οι Κάτι υπόλοιποι γινότανε. και έχανε πάλι την εξουσία του. Οπότε είναι ένας μύθος που φεύγει. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό να το δεις όταν πας για την αναπαράσταση. Και λες, ωραία, και γιατί έγινε, ας πούμε, όλο αυτό. Μετά πάμε στο ότι ήρθαν οι ξένοι και μας έσωσαν. Αυτό είναι το μεγαλύτερο κομμάτι το οποίο μεγαλώνοντας καταλαβαίνεις ότι δεν μπορεί να ισχύει. Γιατί το να έρθει ο ξένος και να σε σώσει είναι ιστορία για πολύ μικρά παιδιά. Ναι. Έχει έρθει κανένα να σε σώσει τη ζωή σου πέρα από τη μάνα σου και τον πατέρα σου? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Για πες. Κανένας. Ψάχνοντας λοιπόν την ιστορία και κοιτώντας περισσότερα από τις δικές τους μεριές, και όταν λέω δικές τους, εννοώ των Αιγυπτίων, των Τούρκων, Άγγλων, Γάλλων, Ρώσων. Ναι. Οι Άγγλοι το πιο προφανές είχαν δώσει τα δάνεια και κάποιος έπρεπε να τους αποπληρώσει. Αυτά τα δάνεια της Αγγλίας που λέμε. Έχει μείνει έκφραση μέχρι σήμερα, είναι φοβερό. Χρωστάμε τα δάνεια της Αγγλίας. Ακριβώς. Κάποιος έπρεπε να τους αποπληρώσει. Ξεκινάμε από εκεί. Ναι. Βέβαια, το πώς θα ξεπληρωνόντουσαν οι Άγγλοι είναι κάτι που δουλεύανε. Τώρα μιλάμε για μια παγκόσμια υπερδύναμη τύπου Αμερικής σήμερα. Ναι, βέβαια. Μεγαλύτερη απεικιοκρατική δύναμη. Εκεί στόχευαν περίπου στο να φτιάξουν ένα κράτος απεικιοκρατικό, προτεκτοράτο στην Πελοπόννησο μόνο. Δεν υπάρχει. Μην κάνεις έτσι, ξέρεις γιατί. Στην ιστορία δεν υπάρχει καλό και κακό. Το ξέρω, μωρέ. Είναι ό,τι είναι. Το ξέρω. Δηλαδή και ο Τούρκος Σουλτάνος και ο Ιμπραήμ, τι δουλειά τους ήταν να κάνουν. Ναι. Δεν είχαν τίποτα ενάντια των Ελλήνων. Ο Κόδρικτον, που τον έχουμε άγαλμα και στους δρόμους τους ονομάζουμε και όταν ήρθε στην Ελλάδα να συζητήσει, μία από τις πρώτες του κουβέντες ήταν: δεν είμαι φιλέλληνας, δεν είμαι καν φιλάνθρωπος. Ouch. Εγώ έχω έρθει εδώ πέρα για να κάνω τη δουλειά της βασίλισσας. Και τελειώσαμε. Ouch. Αυτό δεν υπάρχει ouch, δεν υπάρχει καλό και κακό. Η ιστορία είναι αυτή που είναι. Και αν δεν τη δεις έτσι, σε αυτό το πρίσμα, δεν μπορείς να καταλάβεις. Αν δεις τον Κόδρικτον σαν φιλάνθρωπο, σαν Φινέλληνα, και αν τον δεις σαν έναν καλό αξιωματικό του αγγλικού ναυτικού, στη δουλειά του, ναι. η οπτική αλλάζει τελείως ναι. το πώς αναγνώσκεις την ιστορία. Είναι η Αγγλία λοιπόν που θέλει να κάνει αυτό και ξαφνικά πεθαίνει ο τσάρος της Ρωσίας και έρχεται ένας καινούριο τσάρος, ο μικρότερος του αδερφός, ο οποίος ήταν πάρα πολύ ενεργητικός και ξεκινάει το δόγμα πάλι ότι εγώ θέλω να προστατεύσω τους Ορθόδοξους και θέλει να μπει στην Ελλάδα. Οι Άγγλοι, ακόμα και σήμερα η Ρωσία είναι ένα πολύ υπολογίσιμο μέγεθος. Σου λέει ότι αν μπουν οι Ρώσοι σε αυτή τη διαδικασία και είμαστε κι εμείς, για να το πούμε πολύ απλοϊκά, στο 50-50 δεν είμαστε καλά με τη Ρωσία. Βάζουν και τους Γάλλους μέσα, που πάντα θέλαν να είναι εκεί, μόλις είχαν τελειώσει οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι. Επίσης απεικιοκράτες σκληροί, σκληρότατοι. Βέβαια. Θέλαν και αυτοί να επανακτήσουν λίγο το πάτημά τους πανευρωπαϊκά. Το πρεστίζ τους. Οπότε σου λέει οι Άγγλοι στο 33-33-33 είμαστε καλά. Μπορούμε λίγο να το φτιάξουμε. Πάμε από τη μεριά του Ιμπραήμ. Ναι. Ο Ιμπραήμ ήταν ένας άνθρωπος Έλληνας, Ελληνίδα μάνα. Αυτό που λέγαμε πριν για το αίμα, φοβερό, τι είναι Έλληνας. Ελληνίδα μάνα, πιθανότητα και Έλληνας πατέρας. Δεν ξέρουμε ποιος ήταν ο πατέρας του. Ο Σουλτάνος, πολύ έξυπνος ο Χεβίδης της Αιγύπτου, ήταν ο θετός του πατέρας. Ναι. Αλλά επειδή ο Ιμπραήμ ήταν πάρα πολύ ικανός στρατηγός, μην φανταστείς κανέναν πολέμαρχο, ήταν πασίχοντρος, βλογιοκομμένος, άσχημος πολύ, κοκκινοτρίγες. Δεν το λέω επειδή τον άνθρωπο τον αντιπαθώ. Ναι. Τα λέει ο γιος του Κόδρικτον στο ημερολογιό του. Αλλά πάρα πολύ αποφασιστικός, πάρα πολύ έξυπνος. Ήταν έξυπνος, ναι, πρέπει και να ήταν πάρα πολύ έξυπνος. καινοτόμος. Θα παίξει ρόλο αυτό μετά, γιατί το λέω. Είχε πάρει όλους τους Γάλλους που έμειναν από τη στρατιά του Ναπολέοντα και του φτιάξαν το στρατό. Είχε κυριεύσει όλη την Βόρεια Αφρική, την Αραβία κτλ. Οπότε τον κάλεσε ο Σουλτάνος, ο Τούρκος, να τελειώνουν πλέον με τους Έλληνες. Δηλαδή, τι κακό είναι αυτό. Και όταν τελειώσεις, πάρε και την Πελοπόννησο πρίκα. Ναι. Ο Ιμπραήμ σου λέει: ωραία. Καλή Πελοπόννησος, αλλά άμα τελειώσουμε την Πελοπόννησο, 5 μέρες δρόμος είναι να φτάσει στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Δεν είναι κάτι τρομερό. Δεν ζούμε στην Ινδία, δεν ζούμε στη Μογγολία που θες. Ναι. 5 μέρες δρόμος είναι. Και εφόσον εγώ έχω το στρατό, ο Ιμπραήμ είχε στόλο που δεν είχε ξαναεμφανιστεί στη Μεσόγειο. Ναι. Ένα τσακ κάνω, σου λέει: φτάνω στη Κωνσταντινούπολη. Α, θα είχε και τέτοιες βλέψεις. Δεν είναι θεωρητικό. Ναι. Μετά από την Επανάσταση, θα το πούμε μεταβασικά. Είχε όρεξη. Μετά την Ευμαχία του Ναβαρίνου, μετά από 5 χρόνια, το 1933, πήγε να κατακτήσει την Κωνσταντινούπολη από ξηράς, από την Παλαιστίνη. Ποιος τον σταμάτησε? Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία.
δεν είναι ότι άλλαξαν φίλους. Οι ίδια συμφέροντα, οι ίδια. Γιατί οι μεγάλες δυνάμεις, αν είναι ένα πράγμα που δεν συμπαθούν με τίποτα, είναι καινούριες μεγάλες δυνάμεις. Ναι. Σου λέει: έχουμε τα προβλήματά μας, τα έχουμε και σένα τώρα. Ναι. Ένα καινούριο. Γιατί τον βλέπαν τον Ιμπραήμ ότι ανεβαίνει. Ναι, οι καινούργοι γενικά δεν είναι αρεστοί σε πολλές ομάδες. Γενικά σου λένε οι Άγγλοι, περίμενε. Δηλαδή θα έχουμε κάποιον ο οποίος θα έχει την Πελοπόννησο, θα έχει και την Αίγυπτο. Δηλαδή όλη την Νότια Μεσόγειο θα την ελέγχει αυτός. Ερχόταν και 2 έργα του Σουέζ σε λίγα χρόνια. Ο Ναπολέοντας είχε ήδη κάνει κάποιες έρευνες για να ενώσει τους 2 ωκεανούς. Ξέραν ότι έρχεται μετά από 50 χρόνια άνοιξε οι 2 έργα του Σουέζ, που για την ιστορία είναι αυτό, περάσανε. Ναι. Και αποφάσισαν ότι εσύ, Ιμπραήμ, δεν θα κάνεις δουλειά, δεν θα σε αφήσουμε. Και τι κάνανε? Πήγαν στον Τούρκο Σουλτάνο και στους Έλληνες αντιπρόσωπους να τους προτείνουν εκεχηρία. Ότι παιδιά, σταματήστε εδώ που είμαστε, να βρούμε μια λύση, με σκοπό να σταματήσουν τον Ιμπραήμ διπλωματικά. Οι Έλληνες σε μια σπάνια στιγμή διάβγειας. Αυτοκυριαρχίας. Ναι, πραγματικά είναι σε μια σπάνια στιγμή διάβγειας, δέχτηκαν. Μιλάμε τώρα, δέχτηκαν μια πρόταση για ένα προτεκτοράτο της Πελοποννήσου. Ναι. Γιατί λέω διάβγεια? Γιατί σκέφτηκαν, ωραία, ας βάλουμε το πόδι μας στην πόρτα που λέμε, Ναι. και βλέπουμε μετά τι θα πάρουμε, ρε παιδί μου. Ας ανοίξουμε λίγο αυτό το διάβλο, ότι μας αναγνωρίζετε, και βλέπουμε μετά τι θα κάνουμε. Το οποίο είναι πολύ έξυπνο. Μήπως είχαν χάσει και πολύ ενέργεια και ανθρώπους σε πολέμους, σε αίμα, ξέρω εγώ. Είχαν εξαντληθεί, αλλά και οι Άγγλοι ξέραν ότι η Ελλάδα, όλο αυτό το μέρος, δεν είναι και εύκολα διαχειρίσιμο. Μεσοσταθμικά κάναμε μία επανάσταση κάθε 7 χρόνια. Οι Βενετοί έμποροι πολλές φορές αντί να κατακτούν μέρη της Ελλάδας, τα νοικιάζανε, γιατί τους λέει: δεν μπορώ εγώ να ασχολούμαι με τις επαναστάσεις. Ναι. Εσύ, Οθωμανέ, θα έχεις τον έλεγχο άμα γίνει επανάσταση. Εγώ θέλω μόνο τα λιμάνια σου. Ναι. Ήταν δύσκολο μέρος, οπότε οι Άγγλοι το ξέρανε. Και γεωγραφικά υπήρχαν δυσκολίες. Ναι. Οι Άγγλοι το ξέρανε και σου λέει ότι ας τα βρούμε εδώ, να μην έχουμε άλλους πολέμους, γιατί αυτοί εδώ δεν θα σταματήσουν. Μας κουράσατε. Μας κουράσατε. Ναι. Ο Σουλτάνος, από τη δικιά του τη μεριά, τώρα πάμε στους Έλληνες, στους όλους. Είναι ο Σουλτάνος. Και αυτό που έλεγε ο Σουλτάνος και απαντούσε σωστά είναι ότι, παιδιά, είναι ένας πόλεμος, μια επανάσταση, μια αναταραχή στην επικράτειά μου. Είναι δική μου, τους ελέγχω 400 χρόνια. Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει Έλληνας. Τι είναι αυτό που λέτε? Ναι. Και είναι μια εξέγερση. Ναι. Είναι δικιά μου δουλειά. Εσείς τι θέλετε? Ναι. Εσείς είστε Άγγλοι, Γάλλοι, Ρώσοι. Ναι, ναι. Δρόμο. Και εκτός αυτού, από πότε μου γίνατε εσείς σύμμαχοι που μέχρι πρόπερση πυροβολιώσασταν? Ναι. Από τη μεριά του Σουλτάνος αυτή τη στιγμή έχει δίκιο. Ναι. Γιατί να τους υπολογίσει? Σου λέει: εσείς τώρα τα έχετε βρει, σε 2 χρόνια τα έχετε χαλάσει. Του το λέγανε πλαγίως ότι κοίταξε να δεις, αυτός που έχει έρθει στην Πελοπόννησο και σου κάνει τη δουλειά σου, δεν θα τα πάτε καλά. Ναι. Η δύναμη είναι πολύ γλυκό πράγμα. το όνομα, ναι. Ναι, η εξουσία είναι πολύ γλυκιά και θα την πατήσεις. Σερμπέτη η εξουσία, να το πούμε και τουρκιστή. Δεν άκουγε ο Σουλτάνος τίποτα, έσχιζε τα φυρμάνια κτλ. Οπότε Άγγλοι, Γάλλοι και Ρώσοι έρχονται στην Πελοπόννησο για να δουν τι θα κάνουν. Είχαν στείλει και στην Αίγυπτο έναν απεσταλμένο τους, τον ναύαρχο Κραντ. Δεν ήταν ναύαρχος, ήταν υπασπιστής. Λοχαγός. Το Λόρενς της Αραβίας τον έχετε δει? Παλιά, αλλά εντάξει, κάτι θυμάμαι. Ό,τι έκανε ο Λόρενς της Αραβίας στην Αραβία, τον έστειλαν αυτόν να το κάνει στην Αίγυπτο. Ότι αποσχιστείτε, γίνεται αυτόνομη από το Οθωμανικό τέτοιο. Τι το θέλετε, είστε αρκετά δυνατοί, τι τους θέλετε αυτούς, μόνοι σας εδώ να σας βοηθήσουμε κι εμείς. Να τους βάλετε φιτιλιά. Να τους βάλετε φιτιλιά, να αποσχιστούν. Το κάνουν συνέχεια οι Άγγλοι αυτό. Και καλά κάνουν από τη δικιά τους τη μεριά. Εμάς μπορεί να μας αρέσει. Ναι. Μας το κάνανε και εμάς στον εμφύλιο μετά. Μπορεί να μας αρέσει. Αυτοί κάνουν τη δουλειά τους. Ναι. Ο πατέρας του Ιμπραήμ, ο Μαχμούντ, δεν τζίμισε και τον έδιωξε, τον Κράντοκ. Και ο Κράντοκ ήρθε και βρήκε τον Κόδρικτον στον Ναβάρινο και του λέει: ούτε από κάτω τα βρήκαμε. Ναι. Δεν σταματάει ο Ιμπραήμ. Ο Ιμπραήμ το έπαιζε λίγο να κερδίσουμε χρόνο, γιατί ήξερε ότι όσο κερδίζει χρόνο, προχωράει. Ήταν τακτικιστής. Ακριβώς. Και έχουμε φτάσει τώρα σε αυτό που λέμε τη μεξικάνικη μονομαχία, ότι κοιτάζονται, είναι τα όπλα έτοιμα. Ναι. Και περιμένουν ποιος θα τραβήξει πρώτο το όπλο. Και δεν κάνουν τίποτα, γιατί ναι, μεν υπάρχει το χαρτί που έχουν συμφωνήσει και έχουν υπογράψει Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία, η συνθήκη του Λονδίνου, που λέει κάποια πράγματα, τι αναγνωρίζουμε, τι κάνουμε. Στο οποίο η αναγνώριση του ελληνικού κράτους ήταν 4ο. Σε ένα άρθρο, δηλαδή δεν ήταν το πρώτο. Δεν ήταν πάνω-πάνω. Αλλά δεν προχωράνε. Και εδώ έρχεται το ανθρώπινο στοιχείο. Γιατί διάβαζα τις ημερομηνίες.
Και λες ότι αυτό έγινε τον Αύγουστο. Και η ναυμαχία έγινε τον Οκτώβριο. Και λες, τι κάνανε 4 μήνες. 4 μήνες. Στην ιστορία των διαβάζεις είναι τίποτα. Ανθρώπινος χρόνος είναι πάρα πολύς. Διεργασίες. Έχουν συμφωνήσει οι ναύαρχοι με τον Ιμπραήμ, γιατί συναντήθηκαν, σε μία παύση πυρός. Ναι. Ότι σταματάμε μέχρι και εσύ να λάβεις οδηγίες από τον Σουλτάνο, μέχρι και εμείς να λάβουμε νέες οδηγίες από τα κράτη μας. Δεν υπήρχε Viber, στέλνανε καράβια, γυρνάγανε τα καράβια. Μηνύματα, ναι. Έπαιρνε κανένα μήνα αυτό. Στην ίδια περίοδο όμως, Άγγλοι τυχοδιώκτες, ας πούμε, γιατί τότε η στρατιωτική καριέρα γινόταν με πολλούς τρόπους. Ο Τζόρτζ και ο Γόχραν είχαν έρθει στην Ελλάδα για να κερδίσουν μετάλλια και τιμές κτλ. Και διεξήγαγαν επιθέσεις στην Πάτρα κτλ. Ο Ιμπραήμ προφανώς αυτό το είδε ότι παιδιά δεν είχαμε πει παύση πυρός. Ναι. Τι γίνεται εκεί. Και μάλιστα από Άγγλους. Ναι. Πήγαινε να στείλει καράβια από το Ναβαρίνο, από την Πύλο στην Πάτρα. Τον σταμάταγαν οι Άγγλοι. 4 μήνες τώρα αυτό, 5. Φαντάσου το καθημερινό, σαν ψυχολογία. Σαν κοκορομαχία μου κάνει λίγο. Αυτό ακριβώς. Μίλησα με ναυτικούς, με ιστιοπλώους, με στρατιωτικούς, με ψυχολόγους. Πώς το νιώθεις αυτό το πράγμα. Είσαι σε ένα μέρος που θεωρητικά το ελέγχεις, είναι δικό σου, το έχεις κατακτήσει και έχει έρθει τώρα ένας άκυρος, ένας ξένος, σου κάνει κουμάντο, δεν σε αφήνει να βγεις από το λιμάνι, δεν μπορείς να τελειώσεις την αποστολή σου, άρα δεν θα δεις ούτε πλούτη, ούτε τη γυναίκα σου και τα παιδιά σου, ούτε την πατρίδα σου. Αργούμε μέρα με τη μέρα. Ποιος ξέρει πόσο καιρό έχω να βγω στη στεριά και να φάω καλά. Όλα μετράνε στην ανθρώπινη ψυχολογία. Ή στην εξάντληση, βέβαια. Ναι, γιατί όταν πάμε στη θεωρία του τυχαίου γεγονότος μετά, όλα αυτά. Έχουν συντελέσει ήδη. Έχουν γίνει δουλέψει. επί 4 μήνες, σου έχουν σπάσει τα νεύρα. Ναι. Προσπαθήσεις να ασκήσεις την εξουσία σου. Την πολιτική σου, αλλά. Και δεν μπορείς. Και φτάνουμε στον Οκτώβριο, ας πούμε, που αποφασίζουν οι στόλοι να μπουν στο Ναβαρίνο, γιατί έρχεται και χειμώνας και δεν είναι να μένουν τα σκάφη έξω. Τότε δεν υπήρχε αγκυροβόλιο. Ο όρμος του Ναβαρίνο. Είναι πολύ βαθιά τα νερά, έχουν βράχια, είναι δύσκολο. Ακριβώς. Ο όρμος του Ναβαρίνο είναι ένα φυσικό λιμάνι από τα μεγαλύτερα της Μεσογείου. Οπότε αποφάσισαν να μπουν και εκεί βρίσκουν τον τουρκο-αιγυπτιακό στόλο σε μία παράταξη, την οποία δεν το έχω προσέξει στην αρχή. Πάντα βλέπουμε ότι είχε σχηματίσει ένα πέταλο το οποίο έκλεινε την είσοδο του λιμανιού, την έκλεινε, σαν μια θηλιά. Ναι. Και σχεδόν έχω δει ποτέ καράβια σε οποιοδήποτε λιμάνι ή αρόδου έξω να είναι αγκυροβολημένα σε μεσοφέγγαρο. Εσύ το έχεις δει? Δεν ξέρω από αυτά καθόλου. Δεν ξέρω. Όποτε πας διακοπές από εδώ και πέρα, σε οποιοδήποτε νησί πας. Έτσι είναι συνήθως. Ναι, δεν είναι μια λογική διάταξη. Ναι. Διαβάζοντας και μελετώντας και μερολόγια των Γάλλων κτλ., γιατί ήταν Γάλλοι η αξιωματική του Ιμπραήμ, ήταν μια ξεκάθαρα αμυντική διάταξη, την οποία την κάναν επίτηδες, επειδή ξέραν ότι θα μπουν μέσα. Τους είχε προειδεάσει και ο Γάλλος ναύαρχος ο Ντερινή ότι ερχόμαστε, το νου σας, όλα ήρεμα, οπότε είχαν ετοιμαστεί. Όλα τα ημερολόγια, γιατί είναι καλό να μελετάμε τις πρωτογενείς πηγές. Γιατί αν εγώ έχω γράψει το ημερολόγιο της μάχης, γιατί ήμουν στη μάχη, εσύ γράψεις ένα βιβλίο επειδή διάβασε το ημερολόγιό μου και ο τρίτος γράψει ένα βιβλίο σχολιασμού πάνω στο δικό σου το βιβλίο που διάβασε το ημερολόγιό μου. Δεν είναι πρωτογενής πηγή αυτό. Το τρίτο θέλει είναι όσο πάει. Χάνεται. Μπαίνει και περισσότερο το ανθρώπινο στοιχείο το τρίτο. Ναι. Λοιπόν, οπότε μπαίνουν μέσα οι σύμμαχοι, συναντάνε μια ξεκάθαρα πολεμική διάταξη. Ο Κόδρικτον τους προειδοποιεί ότι κοιτάξτε να δείτε, του είπαν ότι απαγορεύεται να μπεις και τα λοιπά. Ο Κόδρικτον τώρα ναύαρχος της μεγαλύτερης δύναμης του κόσμου, ένας βετεράνος πολέμων της μάχης του Τραφάλγκαρ και τα λοιπά. Εκτός της βασίλισσας και τέτοια. Ναι, και παιδιά, εγώ δεν ήρθα εδώ για να μου δίνετε εντολές, ήρθα για να δώσω εντολές. Αν γίνει το παραμικρό, δεν θα αφήσω σανίδα να επιπλέει. Ήταν πολύ ξεκάθαρος άνθρωπος. Και μπαίνει μέσα, πολύ. Όλα αυτά που λέμε τώρα δεν έχουν ξαναγίνει σε παγκόσμιο επίπεδο. Δηλαδή, δεν έχει ξαναγίνει ναυμαχία σε αγκυροβόλιο. Δεν έχει ξαναγίνει ναυμαχία σε τόσο κοντινό επίπεδο. Σε χώρο. Χωροταξικά πιο μονόπλευρη. Πρώτα απ' όλα ήταν η τελευταία ναυμαχία με ιστιοπλοϊκά σκάφη. Δεν ξαναγίνει μετά. Αλλάξανε τα. Μετά ήταν τα ατμόπλια. Ήδη είχε εμφανιστεί το πρώτο ατμόπλιο στην Ελλάδα.
Μετά τελειώ. Είναι σαν να σου πω ότι αύριο θα γίνει τελευταία μάχη με σφαίρες. Ναι, είναι ένα κομμάτι. Είναι επανάσταση. Είναι μεγάλη τομή. Ναι. Είναι άλμα. Στην ιστορία. Λοιπόν, και μετά τώρα πάμε στην θεωρία του τυχαίου γεγονότος. Πώς ξεκίνησε η ναυμαχία. Πώς να μην ξεκινήσει, εγώ σκεφτόμουν, γιατί όλα αυτά που έχεις διαβάσει είναι σαν να είμαι εγώ τσακωμένος με κάποιον, να τα έχουμε πει όλα, να τα έχουμε κάνει, να φορτώνουμε, να βρεθούμε κάπου, να ανοίξω την πόρτα και να τον δω να κρατάει μαχαίρι, να έχει τις γροθιές του σηκωμένες. Είναι πολύ δύσκολο να μην ξεκινήσει ο καυγάς. Από τι θα ξεκίναγε? Υπάρχουν θεωρίες ότι έγινε προβοκάτσια. Ότι πληρώσαν κάποιους και τα λοιπά για να πέσουν οι πιστολές και τα λοιπά. Ξεκινάει πολύ πιο εύκολα, είναι πολύ πιο απλό να διαβάσεις. Οι Άγγλοι είδαν τους Τουρκοαιγύπτους απέναντι να φτιάχνουν ένα πυρπολικό. Τα πυρπολικά ήταν μια πολύ συνηθισμένη τακτική της περίοδου. Φορτώναν βάρκες με εκρηκτικά και πίσα. Για να είναι έφλεκτο πολύ. Για να πάει να κολλήσει στο σκάφος που το στέλνανε. Και το είδαν να το ετοιμάζουν. Τι γίνεται τώρα, το πυρπολικό δεν είναι φουσκωτό να πας για ψάρεμα. Ναι. Το πυρπολικό έχει μία δουλειά. Αν με δεις να τραβάω την περώνη από μια χειροβομβίδα, δεν την κάνω για να την κάνω βάζο. Όχι. Η χειροβομβίδα έχει μία δουλειά. Είδαν λοιπόν οι Άγγλοι, πολύ πεπειραμένοι ναυτικοί, ότι ετοιμάζουν να κάνουν αυτή τη μία δουλειά που ετοιμάζει να κάνει το πυρπολικό. Δεν θέλει πολύ μυαλό. Και στέλνουν την πρώτη αποστολή για να τους πούνε: παιδιά, σας βλέπουμε, σταματήστε. Είπαμε, επειδή είχαν τα υποτριπλάσια καράβια οι σύμμαχοι, πιθανότητα ο τουρκοαιγυπτιακός στόλος δεν τους μέτρησε πολύ καλά. Έλειπε ο Ιμπραήμ από το πεδίο. Από το όλο μείγμα έλειπε. Οπότε δεν μπορούσε να πάρει αποφάσεις αυτός. Υπήρχαν οι άνθρωποι του. Οι υπόλοιποι ναύαρχοι. Οπότε αυτό εκτροχιάστηκε πάρα πολύ γρήγορα. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Αν βλέπεις το πυρπολικό να ετοιμάζεται, τι θα κάνεις? Θα πεις: θα κάτσω να τους κοιτάω? Όσο πιο γρήγορες αποφάσεις σπασμωδικές. Λοιπόν, και μετά έγινε αυτό, πολλές φορές το λέω για πλάκα, έγινε μάχη σαλούν. Που πέφτει ο πρώτος πυροβολισμός και μετά βλέπεις απλά τον καπνό. Την καταστροφή. Κυριολεκτικά, από τον καπνό δεν μπορούσαν. Κάηκαν τα πάντα. Ναι. Επειδή τα καράβια ήταν το ένα πίσω από το άλλο, πολλές φορές πυροβολούσαν και συμμαχικά, γιατί δεν μπορούσαν να κάνουν αλλιώς. Γιατί δεν βλέπανε. Οι Άγγλοι, σαν τρομεροί ναυτικοί, μπορούσαν να διαχειριστούν μαζί με τους Γάλλους, στρέφοντας τα καράβια τους ένα γυροβόλιο, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο, γίνεται μεν, και μπορούσαν και να τα γεμίζουν πιο γρήγορα, να πυροβολούν πιο γρήγορα, να είναι πιο ακριβείς. Είχαν απώλειες. Ο γιος του Κόδρικτον τραυματίστηκε. Ο ίδιος ο Κόδρικτον το έπανε, λέει: τώρα διοικό, δεν μπορώ να ασχοληθώ. Τι ωραία τύπη είναι. Τι ενδιαφέρουσες πληροφορίες μαθαίνεις μέσα από την ιστορία. Η ιστορία δεν γράφεται από ευγενικούς ανθρώπους συνήθως. Υπάρχει αυτό το μοτίβο. Ναι. Δεν θα βρεις πολύ ευαίσθητους ανθρώπους. Μπορεί να έχουν. Ο Κόδρικτον, ας πούμε, ήταν ένας πολύ μορφωμένος άνθρωπος με πάρα πολλές ευαισθησίες στην προσωπική του ζωή. Πούλησε σχεδόν όλη του την περιουσία για να αποζημιώσει τους ναύτες του, επειδή δεν δέχτηκαν να τους αποζημιώσουν το αγγλικό κράτος. Επειδή έχασαν. Επειδή θέλαν να δικαιολογηθούν στην Τουρκία για αυτό που έγινε. Ναι. Γιατί ήταν σύμμαχοι και παρέμειναν σύμμαχοι. Και δεν τους δίνανε σύνταξη, ας πούμε, μετά. Ας πούμε, πολύ χοντρικά. σημερινά, ναι, ότι δεν τους δίναν σύνταξη, πούλησε και το σπαθί του. Ναι. Και ο ανιψιός του Ναπολέοντα που ήρθε εδώ και πολέμησε, και αυτό συγκινητικό. Βέβαια, όλα αυτά ήταν σε εκείνη την εποχή αυτό που λέγαμε πριν για τις αξίες. Υπήρχε αξία τότε να πας να πολεμήσεις. Ναι, για ένα σκοπό. Για ένα σκοπό. Δεν πρέπει να παραγνωρίζουμε και το φιλελληνισμό. Όχι. Δηλαδή υπήρχε. Αυτό θέλω να πω. Πολλές φορές του αποδίδουμε πολύ μεγαλύτερη ευθύνη για αυτό που έγινε. Ναι, δηλαδή, ναι. Υπήρχε ο φιλελληνισμός και γι' αυτό ήρθαν και πολέμησαν. Ήταν πολύ, πολύ καλή δικαιολογία. Ναι. Πολύ καλή δικαιολογία ότι είναι αρχαίο έθνος. Είχε μια βάση, αλλά δεν ήταν και απολύτως έτσι. Είχε μια βάση πάντως. Βεβαίως, γινόντουσαν και έρανοι και στην Αμερική ναι, και παντού. Ναι. Κανένας δεν θα σηκωνόταν, δεν θα έφτιαχνε ολόκληρο στόλο να έρθει να σκοτωθεί αξιωματικός. Το έκανε η Αιτή όμως, δεν το έκανε. Η Αιτή, ναι. Δεν είναι φοβερό. Δεν έφτασε ποτέ αυτό το καράβι. Σκοτώθηκαν στον δρόμο. Ένα καράβι έστειλε η Αιτή για να μας βοηθήσει για την Επανάσταση. Έστειλαν, νομίζω, με καφέ και άλλα προϊόντα που δεν είχαν. θυμάμαι. Πολύ συγκινητικό, πολύ αθώο. Δεν το έχουμε κρατήσει στην ιστορία μας. Δεν το έχουμε αναδείξει όσο το οποίο θα έπρεπε, από ποια άποψη? Ας φύγουμε από την ναυμαχία του Ναβαρίνου. Ναι, γιατί μετά θέλω κάτι να σου ρωτήσω για την ναυμαχία. Ναι. Ας πάμε πάλι στις αξίες. Έστειλε Αιτή
Ναι. ανθρώπους να μας βοηθήσουν. Πάντα μου έκανε εντύπωση ότι είμαστε ένα έθνος, γιατί δεν γιορτάζουμε μόνο στην Ελλάδα, γιορτάζουμε σε όλο τον κόσμο, που δεν γιορτάζουμε ποτέ τη λήξη του πολέμου και γιορτάζουμε πάντα την έναρξη, το οποίο το έβρισκα πάντα τρομερό. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Εγώ δεν είχα σχηματίσει άποψη γι' αυτό. Με μπερδεύει απλώς. Δεν ξέρω ποιο είναι το σωστό. Να σε βοηθήσω. Τι έχει περισσότερη σημασία, να κερδίσεις ή να αποφασίσεις να προσπαθήσεις? Δεν ξέρω. Νομίζω ότι πιο ανακουφιστικό θα ήταν ότι θα τελείωνε ο πόλεμος. Αν με ρωτάς. Είναι πάντα ανακουφιστικό να τελειώνει ο πόλεμος. Αλλά η απόφαση να μπει στη μάχη, χωρίς να ξέρεις τι θα γίνει, είναι πολύ από μόνη πιο της μια επαναστατική πράξη. Πολύ πιο σημαντική. Πέρσι ξεκινήσαμε τα τσιγκλιτήρια στην Πύλο. Γιατί το λέω? Πάλι στο θέμα των αρχών θα καταλήξω. Το τσιγκλιτήρα τον αναφέρουμε παντού σαν Ολυμπιονίκη. Ναι. Από πέρσι που ξεκινήσαμε τα τσιγκλιτήρια τον αναφέρω πάντα σε όλες μου τις δηλώσεις, όλα όπου αναφέρομαι. Είναι και ήρωας πολέμου. Σαν Ολυμπιονίκη και ήρωα. Γιατί? Γιατί μπορούσε να μην πάει να πολεμήσει εφόσον ήταν αθλητής και πήγε από μόνος του. Και χτύπησε κιόλας. Δεν χτύπησε. Αρρώστησε. Μπορεί να μην άκουσε ποτέ σφαίρα. Δεν θυμάμαι Μην νικήθηκε. Ναι, μια αρρώστια. Μπορεί να μην άκουσε ποτέ σφαίρα. Μπορεί να μην μύρισε ποτέ. Ακριβώς. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει η απόφαση να πολεμήσει. Γι' αυτό ήθελα να αναφερθούμε. Ο τσιγκλιτήρας, καλά, είναι τοπικός ήρωας πολύ μεγάλος κτλ. Πόσο σημαντικό είναι αυτό όμως? Βλέπεις είναι ότι ασύλληπτο. σε όλα αυτά. Να πεις, πάω να βάλω το κεφάλι μου στον Τορβά. 1821, 1940 και στους τσιγκλιτήρες Βαλκανικούς πολέμους, ναι. Η απόφαση ότι εγώ θα πάω να πολεμήσω και να υπερασπιστώ. Για την πατρίδα, ναι. Το δίκαιο, το τι νομίζεις, την ανεξαρτησία. Αυτό που λέγαμε πριν περί πολιτισμού. Ναι, τις αρχές όλων αυτών των ανθρώπων που αγαπώ, έστω και της οικογένειάς μου, έστω και του χωριού μου, ακριβώς, υπερβομών και εστιών που λέγανε οι αρχαίοι. Για μένα αυτό είναι πολύ πιο συγκινητικό και αυτό καλά κάνουμε και το γιορτάζουμε. Πολύ καλά κάνουμε. Ο πόλεμος θα τελειώσει κάποια στιγμή. Ναι. Μπορεί να μην είχαμε κερδίσει. Και θα γιορτάζαμε, τι θα κάναμε? Το ότι αποφασίσαμε να παλέψουμε έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία και καλά θα κάνουμε να θυμόμαστε και τις επαναστάσεις που απέτυχαν. Ναι. Λοιπόν, μα και τη μάχη στα Κρεμμύδια δεν την τιμούμε? Έχουμε αρχίσει να τιμούμε πολλές μάχες οι οποίες χάθηκαν. Σφαγείο, ξέρω εγώ. Πολλές μάχες και το Μανιάκι. Το Μανιάκι δεν έμεινε κανένας. Αλλά, πρέπει όμως, δεν πρέπει να μάθουμε. Πόσο μεγαλύτερη σημασία. Τις Θερμοπύλες τις έχουμε κορονίδα στον πολιτισμό μας και δεν έμεινε κανένας. Δεν έχει σημασία η νίκη. Έχει σημασία η μάχη. Η προσπάθεια. Ακριβώς. Για τα τσιγκλιτήρια. Όπως και με την αναπαράσταση ναυαχιάς του Ναβαρίνου που την ξεκινήσαμε το 2017 και συνεχίζεται ακόμα πάρα πολύ δυναμικά και με την αγάπη του κόσμου. Συνέπεια και έχει μείνει σαν μεγάλο κεντρικό κομμάτι της διαχείρισης των πολιτιστικών αγαθών της Πύλου. Ναι. Ξεκίνησα πέρσι με την ομάδα μου και με το Δήμο Πύλου και με βοήθεια και από την Περιφέρεια Πελοποννήσου εδώ και από τον ΕΟΤ και από τα Υπουργεία. Τα τσιγκλιτήρια στην Πύλο. Τα τσιγκλιτήρια γινόταν παλιά από τον Σέγας και τον Αντένα σαν Golden League, τα θυμόμαστε εμείς μεγαλύτεροι. Υπάρχουν ακόμα εδώ στην Καλαμάτα, γίνονται κάθε χρόνο οι αγώνες στίβου? Γίνονται κάποιοι αγώνες στίβου από τον Μεσσηνιακό ή προς τιμήν του τσιγκλιτήρα. Δεν είναι τσιγκλιτήρια. Και στην Πύλο δεν γινόταν τίποτα. Στην Πύλο. Είχαμε φέρει τα οστά του κάποια στιγμή, αλλά δεν γινόταν κάτι. Και γενικά υπάρχει μεγάλο κενό. Η Πύλος έχει πάρα πολλά πράγματα να αναδείξει και θα μας αναδείξει ο κύριος Νόλαν σύντομα. Καλά, εγώ θέλω να είμαστε λίγο προετοιμασμένοι γι' αυτό, ότι τα πλάνα μπορεί να είναι πολύ μικρά και να πέσουμε όλοι να λέμε ότι τι είναι αυτά τα γυρίσματα, δεν φαίνεται η Πύλος και δεν φαίνεται η Σχοινόλακα, ξέρω εγώ, και τέτοια. Λίγο να ηρεμήσουμε. Λίγο, φοβάμαι ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Έχει ήδη αρχίσει με την ωραία Ελένη που είναι η Λουπίτα Νιόγκο, επειδή είναι μαύρη κτλ. Έχει αρχίσει ο καυγάς. Ναι, για τις πανοπλίες λένε ότι ήταν μαύρες. Έχει πλάκα που τσαντίζονται περισσότερο οι ξένοι. Δηλαδή υπάρχουν και Έλληνες. Αλήθεια. Οι ξένοι εγώ πάρα ξέρεις πολύ. τι θέλω να σε ρωτήσω. Πώς η ναυμαχία του Ναβαρίνου δεν έχει ποτέ ως τώρα γίνει ταινία? Πώς δεν έχει υπάρξει Συγγνώμη, κάποια εσύ ιδέα? από αυτό που σου είπα, δηλαδή, κατάλαβες ότι είναι κάτι εύκολο να γίνει? Όχι καθόλου. Δεν υπάρχει κεντρικός ήρωας. Δεν υπάρχει. Είναι ένα πολύ πολύπλοκο, ποιος θα ήταν ο πρωταγωνιστής? διπλωματικό θρίλερ. Ναι, αν θέλαμε να την κάνουμε ταινία, μακάρι να γίνει και θα ήθελα πάρα πολύ να συμμετάσχω και αφιλοκερδός, δεν με νοιάζει. Ναι. Αν διαβάσει την ιστορία του Κολοκοτρώνη, το έχω πει πολλές φορές, βγάζει καλύτερη ιστορία από τον Braveheart. Ναι. Με μόνο ιστορικά γεγονότα. Τη ζωή του Κολοκοτρώνη εννοείς? Ναι, με φοβερές ατάκες, φοβερά γεγονότα, αληθινά γεγονότα όλα. Ναι, έχουμε μείνει λίγο πίσω στις ταινίες.
Τσαντιζόμαστε τώρα για την Οδύσσεια που βλέπουμε αυτά. Με τους 300 δεν τσαντιστήκαμε, γιατί ήταν όλοι παλικάρια και φέτες. Και η 3 όμως είχε γύρει πολλές. Η 3 ήταν ο Μπραντ Πιτ ο Αχιλλέας, οπότε ταυτιστήκαμε πάρα πολύ, γιατί είμαστε όλοι. Είχε, λέει, πολλές ανακρίβειες όμως και. Να σου πω κάτι. Χολιγουντιανά Όταν κάποιος φτιάχνει μια ταινία. Υπερβολικά. Και εγώ όταν έκανα την αναπαράσταση, δεν μπορείς να κάνεις όλα ακριβώς. Θα κάνουμε πραγματική αναπαράσταση με πραγματικούς νεκρούς. Ναι. Δεν γίνεται. Το κάθε μέσον έχει το σκοπό του. Ναι, σωστά. Η αναπαράσταση είναι και show. Πρέπει να είναι show. Είναι και show. Και πρέπει να διδάξει. Και έχουμε περάσει και πολύ ωραία. Τα τσιγκλητήρια πρέπει να τιμήσει το τσιγκλητήρα. Βέβαια. Αλλά πρέπει και ο κόσμος να συμμετάσχει και να φτιάξαμε πέρσι ένα σκάμα να πηδάει ο κόσμος δίπλα σε μια τεράστια αφίσα που έδειχνε το άλμα του τσιγκλητήρα για να μπορούν να συγκριθούν ότι οι Ολυμπιονίκες 100 χρόνια πριν πάλι Ολυμπιονίκες ήταν. Δεν ήταν κάτι αστείο. Είναι ένα τεράστιο επίτευγμα. Το χάρηκε ο κόσμος πάρα πολύ. Και κάθε μέσον αυτό που έχει το σκοπό του. Και οι ταινίες, αν μας κάνουν. Να περνάμε καλά. Αν τσεκάρουμε άλλο μια ανακρίβεια. Πρώτα απ' όλα, περάστε καλά όταν πάτε να έχετε δώσει λεφτά, φάτε τα popcorn σας. Ναι, συμφωνώ. Τέλεια. Και αν δείτε ανακρίβειες που δεν σας αρέσουν. Αφορμή για διάβασμα. Μελέτη. Και σας κάνουν να πάτε να διαβάσετε, είστε κερδισμένοι. Ναι, τελείως. Δηλαδή, και εγώ στον Όλαν τώρα, η Οδύσσεια είναι ίσως το μεγαλύτερο λογοτεχνικό έργο όλων των εποχών. Εντάξει, ο Νόλαν είναι τεράστιος σκηνοθέτης τώρα. Ακόμα και ο Νόλαν. Κάτι θα έχουμε να πάρουμε. 10 σκηνοθέτες μαζί να εργαζόντουσαν, δεν θα μπορούσαν ποτέ όλα τα νοήματα της Οδύσσειας να τα φέρουν στην οθόνη. Κανένας δεν το έκανε. Ναι. Είναι άδικο να περιμένουμε κάτι τέτοιο. Περάστε καλά, δείτε αυτό που έχει να δείξει και πηγαίνετε και διαβάστε μετά για τις ανακρίβειες και φτιάξτε και μια δικιά σας άποψη. Αυτό που είπαμε, καλό είναι να μελετάμε την ιστορία μας. Όπως μελετήσαμε για να γίνει η αναπαράσταση, όπως μελετήσαμε για να γίνουν τα τσιγκλητήρια, όπως μελετάμε για να γίνουν και άλλα πράγματα στην Πύλο που θέλουμε να γίνουν. Γιατί καλή η θάλασσα, καλό. Ναι, ο ήλιος, το φαγητό, το καλαμαράκι. Αλλά έχουμε πάρα πολλά να δώσουμε. Θα μας πεις πότε θα γίνουν τα τσιγκλητήρια τα επόμενα στην Πύλο και τι θα περιμένουμε να δούμε. Γίνονται 20 Σεπτεμβρίου. Θα τιμηθεί πάλι ο τσιγκλητήρας. Φέτος έχουμε και μια έκπληξη, δεν θα την πω ακόμα. Δεν μπορείς ακόμα. Όχι, θα τιμήσουμε για πρώτη φορά Ολυμπιονίκη σαν τον τσιγκλητήρα με αυτόν τον τρόπο. Θα είναι κάτι καινούριο. Θα έχει τρέξιμο, θα έχει άλματα. Θα έχει όπως πέρσι 1,5 χιλιόμετρο για παιδιά και για όποιον θέλει να κάνει διαδρομή. 5 και 10 χιλιόμετρα έναν γύρο της Πύλου. Πρέπει να είναι αθλητές ή μπορεί να είναι άνθρωποι που απλά θα περπατήσουν για την εμπειρία. Μπορείς να το κάνεις όσο αργά θες. Okay. Γιατί πολλοί κόσμος δεν το ξέρει αυτό. Ξέρεις, όχι, καμιά φορά. Τώρα θα αρχίσουμε κι εμείς την προώθηση περισσότερο. Και αυτό που θέλουμε να κάνουμε διαφορετικό. Θα είναι ανοιχτό το τσιγκλητήριο για να πηγαίνει να το βλέπει ο κόσμος. Ναι, το τσιγκλητήριο είναι ανοιχτό πάντα. Ο Δήμος Πύλου φροντίζει γι' αυτό. Το σπίτι του τσιγκλητήριου είναι ανοιχτό, γίνει μουσείο με έκθεση κτλ. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και για τα τσιγκλητήρια και για την αναπαράσταση του Ναβαρίνου και όσα έρχονται και ετοιμάζουμε είναι να κάνουμε τον κόσμο να αισθανθεί υπερήφανος για την ιστορία του. Με ποιο τρόπο όμως. Εδώ είναι κάτι και ας κλείσουμε έτσι. Ναι. Πολλές φορές λέμε αισθανόμαστε περήφανοι για την ιστορία μας, αισθανόμαστε περήφανοι για τον πολιτισμό μας, αισθανόμαστε περήφανοι για την νίκη μας στον Ναβαρίνο, αισθανόμαστε περήφανοι που ήταν συντοπίτης μας ο τσιγκλητήρας κτλ. Καταλαβαίνω το να είμαστε χαρούμενοι. Καταλαβαίνω το να καμαρώνουμε. Να είμαστε συγκινημένοι. Το να είσαι περήφανος είναι πολύ περίπλοκο. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Τι ομάδα είσαι? Ολυμπιακός. Αλλά δεν ξέρω πολλά. Περίμενε. Είσαι περήφανη που κερδίσατε το ευρωπαϊκό ή χαίρεσαι? Να σου πω την αλήθεια, λίγο φλάτ αισθάνομαι. Δεν μπορώ να ενθουσιαστώ τόσο πολύ. Ακόμα... Δεν είμαι... Ακόμα και ο πιο φανατικός Ολυμπιακός, ναι, πιστεύω χαίρεται. Η περηφάνεια. Ας αφήσουμε τα αθλητικά γιατί. Δεν το κατέχω κιόλας. Λοιπόν, ναι. Εγώ είμαι πολύ περήφανος για την οικογένειά μου. Ναι. Για τους γονείς μου, για τη γυναίκα μου κτλ. Ας πάρουμε τους γονείς μου για να πιάσουμε το θέμα της παράδοσης. Ναι. Είμαι περήφανος γιατί όσα έκαναν, τα έκαναν με κάποιο τρόπο και εγώ στον τρόπο που εργάζομαι σήμερα αναγνωρίζω τις ίδιες αρχές. Μπορείς να αισθάνεσαι περήφανος για τον Ολυμπιακό αν οι αρχές που οδήγησαν αυτή την ομάδα στη νίκη είναι οι ίδιες αρχές που εφαρμόζεις και εσύ στην καθημερινότητά σου. Αν είναι σκληρή δουλειά, αν είναι η επιμονή σε ένα πλάνο, αν είναι οτιδήποτε που εσύ μπορείς να το αναγνωρίσεις στη δικιά σου ζωή, έχεις το δικαίωμα να είσαι περήφανος. Αν στη δικιά μας ζωή αναγνωρίζουμε τις αρχές που είχαν οι αρχαίοι Έλληνες στη ζωή τους και τους οδήγησαν σε αυτά τα
κατορθώματα και τα επιτεύγματα, έχεις δικαίωμα μετά από τρομερή γνώση και τρομερή τριβή με το αντικείμενο να αισθάνεσαι περήφανος. Είμαι περήφανος. Είμαι περήφανη για αυτό που είπες για τον τζικλιτήρα, που το σκέφτομαι πολλές φορές και γιατί έχω περάσει από εκεί, έχω δουλέψει εκεί στον χώρο, για την αυταπάρνησή του, που πήγε στον πόλεμο ενώ δεν χρειαζόταν. Να πούμε σε ποιο πόλεμο, ήταν η Βαλκανική, ο πρώτος. Αυτή η αυταπάρνηση μου αρέσει, αυτή είναι η αρχή που... Σ' αρέσει. Και προσπαθώ να εφαρμόζω στη ζωή μου. Αν το εφαρμόζεις στη ζωή σου, αν προσπαθείς να το εφαρμόζεις... Απέναντι σε άλλα πράγματα, μικρότερα. Γιατί χτύπα ξύλο δεν έχουμε πόλεμο. Ευτυχώς δεν έχουμε πόλεμο. Αν το αναγνωρίζεις στον εαυτό σου... Τι τουρκικές συνήθειες. Αυτά είναι τουρκικά όλα, έτσι. Αυτά δεν είναι χριστιανικά. Αυτές οι προλήψεις νομίζω ότι είναι... Πολλά έχουμε τα οποία είναι από τα 400 χρόνια της Φλαβιάς. Δεν ξέρουμε καν από πού έρχονται. Εγώ νομίζω ότι είναι... Υπάρχει απόσπασμα στην ελληνική ιστορία που διαβάζουν την πλάτη του αρνιού και τέτοια πράγματα, που είναι αρχαία. Ναι. Λοιπόν, για να καταλήξουμε λοιπόν, αν στην ιστορία του Τσικλιτήρα αναγνωρίζεις πράγματα δικά σου ή αν εμπνευστείς και αρχίζεις να τα εφαρμόζεις, αν στην αναπαράσταση του Ναβαρίνου δεν είπαμε γιατί αισθάνθηκα περήφανος, γιατί είδα ότι οι Έλληνες 7 χρόνια ήταν εκεί και προσπαθούσαν να δημιουργήσουν μία ευκαιρία που ήρθε. Να βάλουν το πόδι στην πόρτα που είπες. Όταν οι συνθήκες το επέτρεψαν, ήρθε αυτή η ευκαιρία μέσω της επιμονής, μέσω της πίστης σε ένα όνειρο το οποίο δεν το βλέπαν. Δεν έβλεπαν μία γραμμή τερματισμού, αλλά επέμεναν. Αν λοιπόν στη δική μας ζωή, στη δικιά μας καθημερινότητα, με τους δικούς μας ανθρώπους, εφαρμόζουμε τις ίδιες αρχές τις οποίες θαυμάζουμε στην ιστορία μας, έχουμε το δικαίωμα να είμαστε περήφανοι για αυτήν την ιστορία και καλά θα κάνουμε. Και να δημιουργήσουμε και τη δικιά μας, εύχομαι. Κλείνοντας, θέλω να μας δώσεις 2-3 ιδέες, προτάσεις για το τι μπορεί να διαβάσει κανείς, κάποιο βιβλίο που εσύ ξεχωρίζεις σχετικά με την ναυμαχία ή και για τον Τσικλιτήρα, αν υπάρχει κάποια βιβλιογραφία. Τι μπορεί να διαβάσει κάποιος, να δώσουμε μια πρόταση που έρχεται και καλοκαίρι. Για τον Τσικλιτήρα δεν υπάρχει ιδιαίτερη βιβλιογραφία και είναι και πολλά βιβλία τα οποία έχουν εξαντληθεί, είχαν γραφτεί κάποτε και έχουν εξαντληθεί. Για την ναυμαχία όμως είναι άπειρα, έτσι. Πρέπει είναι πάρα πολλά και γράφονται ακόμα περισσότερα. Ενδιαφέρον αυτό. Το βασικό, πιστεύω, το πιο εύχριστο είναι του Woodhouse, το οποίο ονομάζεται και Ναυμαχία του Ναβαρίνου, είναι εύκολο να το βρει κάποιος, επανεκδίδεται συνεχώς. Στα ελληνικά. Στα ελληνικά. Γενικά να πω κάτι για τη μελέτη της ιστορίας. Δεν έχει σημασία το επίπεδο. Ξεκινήστε από ιστορικά μυθιστορήματα που δεν είναι πλήρης αλήθεια. Η άνεμη του πολέμου, ας πούμε. Οι θερμές πύλες του Πρέσφιλντ για τους 300. Πολύ γνωστό. Δεν είναι αλήθεια. Πρέσφιλντ, πολύ μεγάλο κοινό στην Ελλάδα. Αλλά είναι ένας δρόμος, όπως είπαμε για τις ταινίες πριν, για να ανάψει μια σπίθα και να γίνει φλόγα. Ναι. Έτσι όπως στη ναυμαχία. Αυτό δεν χρειάζεται να βουτήξουμε κατευθείαν σε πανεπιστημιακά κείμενα και έρευνες κτλ. Στην Πύλο έχουμε, ας πούμε, τώρα ανακαλύψεις για τον Γρήπα πολεμιστή κτλ. Αυτά που βγαίνουν είναι πανεπιστημιακές εκδόσεις από καθηγητές. Είναι δύσκολο για τον αμύητο αυτόν που έρχεται πρώτη φορά. Εντάξει, για τον μέσο άνθρωπο, ναι. Ας ξεκινήσουμε, ας αρχίσουμε να ασχολούμαστε. Δεν χρειάζεται να πάμε κατευθείαν στα βαθιά, αλλά ας ξεκινήσουμε να ασχολούμαστε. Φίλες και φίλοι, αυτός ήταν ο Δημήτρης Καραμπάτσος, φίλος και συντοπίτης από την Πύλο. Ιστορικός, άνθρωπος και με τόσες άλλες πολλές ιδιότητες εξάλλου, όπως και οι περισσότεροι από τους καλεσμένους που φέρνω και θα φέρνω σε αυτό το vidcast. Ήταν το Σε Άλλα Νέα με την τοπική influencer, τη Γιούλα. Σας ευχαριστώ πολύ και σας περιμένω στα επόμενα. Φιλιά!